να σας καλωσορίσω εκ μέρους του ΛΕΑ και να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ με τον Αρμάντο Ρομέρο, την Αγαθή Δημητρούκα, τη μεταφράστριά του, και τη Φωτεινή Λιάδου, τη διερμηνέα, για να κουβεντιάσουμε για το δεύτερο βιβλίο του Αρμάντο Ρομέρο που βγήκε στα ελληνικά, το «Μια μέρα στους Σταυρούς». Buenas tardes, os damos la bienvenida en el Festival de Literatura en Atenas. Muchas gracias por estar aquí con nosotros este día. Hoy tenemos con nosotros a Armando Romero, a Agathí Dimitrouka, que es su traductora en griego, y vamos a presentar el segundo libro que ha salido de Armando en griego, que se llama Un día entre las cruces. Πριν από αυτό είχε κυκλοφορήσει στα ελληνικά το Καχάμπρε. Το Καχάμπρε όμως είναι μεταγενέστερο. Το «Μια μέρα στους Σταυρούς» είναι γραμμένο το 1991 και κυκλοφόρησε το 1993. Το λέω αυτό γιατί έχει σημασία να κουβεντιάσουμε στη συνέχεια και την τραγική επικαιρότητα που εξακολουθεί να έχει αυτό το βιβλίο 30 χρόνια μετά από τότε που γράφτηκε. Antes de este libro Un día entre las cruces, había publicado en griego el libro Cajambre, lo cual está escrito después del libro Un día en las cruces. Este libro Un día entre las cruces lo ha escrito en 1991 y se ha publicado en 1993. Es muy importante tomar nota de esta fecha porque hoy creo que debemos hablar aquí de esa actualidad trágica y triste que tiene este libro hasta hoy. Στο Καχάμπρε ο συγγραφής μας έχει ενταφέρει σε μια κοινότητα του ελληνικού. Μια κοινότητα που ξαφνικά μετατρέπεται σε ένα συλλογικό detective, γιατί πρέπει μέσα σε λίγες μέρες να βρει ποιος σκότωσε τον Ρομπέρτα. Διότι μόνο άμα βρει ποιος τη σκότωσε, θα μπορεί η ψυχή της να αναπαυθεί και να μην περιφέρεται στη ζούγκλα σαν χαμένη. Είναι ένα βιβλίο το οποίο έχει ένα πολύ βασικό πρωταγωνιστή που είναι η άγρια φύση που περιβάλλει την περιοχή και βεβαίως όπως πάντα ο συγγραφέας βάζει πινελιές χωρίς να είναι ποτέ διακηρυκτικός, βάζει πινελιές που αποτυπώνουν την κοινωνική πραγματικότητα της Κολομβίας. Όταν λέει για παράδειγμα «Μην ξεχνάς πως εδώ οι μαύροι χάνουν πάντα», αμέσως καταλαβαίνουμε σε ποια κοινωνία αναφέρεται. Cajambre habla de una comunidad en el Pacífico colombiano. Allí esa comunidad en el Cajambre se transforma en un detective colectivo de alguna manera porque quieren averiguar quién ha asesinado a Ruperta para que su alma pueda por fin estar tranquila y no estar en la selva sin tranquilizarse. El libro también tiene un protagonista que es la naturaleza salvaje del Pacífico colombiano y como siempre el escritor Armando introduce detalles que hablan de la realidad de esa sociedad allí, cuando por ejemplo cita y dice que no te olvides nunca, aquí los negros siempre pierden. Σε αυτό το βιβλίο για το οποίο θα συζητήσουμε τώρα, σήμερα, το «Μια μέρα στους Σταυρούς», ο συγγραφέας μας μεταφέρει σε μια άλλη εικόνα. Το βιβλίο περιγράφει 3 μέρες του πρωταγωνιστή του Ελίψιου. 3 μέρες όμως που απέχουν χρονικά πολύ μεταξύ τους. Στο πρώτο μέρος, η πρώτη μέρα που γράφει, βλέπουμε τον Ελίψιο μικρό παιδάκι. Να σκεφτούμε λίγο σε ποια Κολομβία βρισκόμαστε. Είμαστε το 1948, είναι μια εποχή που υπάρχει βία μεταξύ πάντα του συντηρητικού και του φιλελεύθερου κόμματος. Εκείνη την εποχή όμως έχει εμφανιστεί ένας πολιτικός φιλελεύθερος, στον οποίο πολλοί κόσμος έχει αναποθέσει τις ελπίδες του, ο Χόρχε Γαϊτάνο. El libro Entre las Cruces, el libro que vamos a hablar hoy, nos traslada a otra realidad, otra situación.
En este libro observamos 3 días, pero en periodos diferentes en el tiempo. 3 días, el mismo protagonista, Elipsio. En la primera parte del libro, Elipsio es un chaval, todavía es un niño. Estamos en 1948 en Colombia. Como siempre, vemos la violencia que hay en la sociedad. Como siempre, los liberales contra los conservadores. Y es en ese momento que aparece un político liberal que parece que inspira a la mayoría de la gente. Εκείνη λοιπόν τη μέρα, μια μέρα της Άνοιξης του 1948, ο Γαϊτάν δολοφονείται. Και αμέσως ξεσπάει στην Κολομβία ένα τρομακτικό κύμα βίας. Απ' τη μια ο λαός, ειδικά στην Μποκοτά, εξεγείρεται, γίνεται μια μεγάλη εξέγερση μες στην πρωτεύουσα της Κολομβίας. Ταυτόχρονα όμως ξεσπάει ένα πολύ μεγάλο κύμα καταστολής και τρομοκρατίας από τις συντηρητικές δυνάμεις που δημιουργούν ένα κλίμα τρομοκρατίας σε όλη τη χώρα. El político este, que se llama Jorge Gaitán, en 1948, un día de primavera, es asesinado y es cuando estalla la ola de violencia en Colombia. Hay manifestaciones, hay disturbios, pero al mismo tiempo hay una dura opresión y terrorismo de la parte de los conservadores. Εκεί λοιπόν ξεκινά το βιβλίο και ο συγγραφέας, χωρίς να λέει τίποτα από όλα αυτά που σας είπα μέχρι τώρα, δημιουργεί αμέσως ένα κλίμα μιας διαρκούς υπόρρητης υπόγειας απειλής. Υπάρχει μια φρασούλα που η μητέρα λέει στα παιδιά συνέχεια και επαναλαμβάνει σαν μάντρα σε όλο το βιβλίο, ότι σήμερα δεν θα ανοίξει κανείς την πόρτα. Σήμερα δεν θα βγει κανείς από το σπίτι. Το επαναλαμβάνει ξανά και ξανά. Και την ίδια ώρα σφαίρες ακούγονται έξω, οι γείτονες αναρωτιούνται μέσα από τα μισόκλειστα παράθυρα ποιο είναι το πτώμα που είναι στη μέση του δρόμου, και ο Ελίψιο με τον αδελφό του αναρωτιούνται αν ο πατέρας τους θα γυρίσει έγκαιρα στο σπίτι, γιατί υπάρχει απαγόρευση κυκλοφορίας. Allí es justo cuando empieza el libro y la historia. Armando no nos cuenta todo esto que os acabamos de describir, pero al mismo tiempo crea un ambiente de una amenaza invisible pero constante en el libro. Y eso se nota mucho con la frase que repite la madre en el libro, que lo repite todo el rato como una mantra, dice que nadie sale de casa, nadie va a salir de esta casa. En la calle se escuchan las balas de las pistolas, se escucha la violencia, los vecinos se miran por las ventanas, se preguntan de quién será ese cadáver que está, que yace ahí en la calle. Y Elipsio y su hermano se preguntan si a papá, si a su padre le va a dar tiempo a volver pronto a casa antes del toque de queda. Στο δεύτερο μέρος του βιβλίου, που πάλι είναι σε μία μέρα, βρίσκονται Ελίψιο νεαρό άντρα πια, ο οποίος συμμετέχει στα πρωτοποριακά κινήματα της τέχνης, στους ναδαϊστές, ένα κίνημα στο οποίο συμμετείχε και ο ίδιος ο συγγραφέας, ό,τι που υπήρχε, και ξαφνικά συλλαμβάνεται από την αστυνομία. Γιατί συλλαμβάνεται, ίσως μάθει και ίσως μάθουμε. En la segunda parte del libro, que también es solo un día, tenemos a Elipsio como un hombre joven que participa a todos los movimientos artísticos más radicales, el movimiento del nadaísmo, del que el escritor también ha formado parte, y de repente está capturado por la policía. ¿El motivo? Quizás lo conozca él, quizás lo conozcamos nosotros. Και η τρίτη μέρα είναι μετά από ένα διάστημα πάλι μια μέρα του Ελίψιου, όπου Ελίψιο δραπετεύει από τη φυλακή και όλα ολοκληρώνονται μέσα σε έναν σεισμό, θα έλεγα πραγματικό και μεταφορικό. Y el tercer día, que también es un día, Elipsio se escapa de la cárcel y todo se culmina allí, se concluye en ese día en un terremoto que diría que es a la vez real y metafórico. Όλα αυτά με μια ποιητική γλώσσα πολύ χαρακτηριστική του Αρμάντο Ρομέρο. Μην ξεχνάμε πως ο Ρομέρο είναι και ποιητής ή κυρίως ποιητής, θα μας πει ο ίδιος μετά. Είχαμε τη χαρά πριν μερικές μέρες να ακούσουμε ποίηματά του στην εκδήλωση που έγινε στο Μπενάκι, πάλι μεταφρασμένο από την Αγάθη Δημητρούκα. Σε ένα κείμενο με πολλές διακειμενικές και λογοτεχνικές αναφορές,
Παντού στις σελίδες συναντάμε τον Ζιτ, τον Καρπεντιέρ, τον Τσέχοφ, τον Μπρούς, τον Χάμσουν, τον Μασεδόνιο Φερνάντες, τον Μπόρχες και άλλους πολλούς. Todo esto con un lenguaje rico y poético, porque Armando también es un poeta, o sobre todo poeta, él ya nos contará. Hace unos días tuvimos la suerte de leer alguna de su poesía en un evento en Benaki. Generalmente los textos de la obra de Armando siempre se caracteriza por esa intertextualidad, siempre hay referencias a otros artistas como Borges, como Chekhov y muchos más. Για να κλείσουμε για το βιβλίο, να παραθέσω απλώς μια φράση που λέει ο Άλβαρο Μούτης στον πρόλογο του βιβλίου. Λέει πως είναι το βιβλίο αυτό, είναι η μαρτυρία μιας αποτυχίας, αλλά και η κραυγή επίσης μιας ελπίδας που δεν σβήνει. Είχε πει ο συγγραφέας στην συνέντευξή του ότι το βιβλίο αυτό εκδόθηκε πριν από 31 χρόνια, επανεκδόθηκε πρόσφατα και πολλοί σχολίασαν πως είναι σαν να έχει εκδοθεί σήμερα. Είναι θλιβερό. Η ιστορία της Κολομβίας δεν έχει αλλάξει και η χώρα έχει μείνει στάσιμη. Αυτά θα είναι η πρώτη ερώτηση που θα κάνω στο συγγραφέα και αμέσως θα του δώσω τον λόγο να μας παρουσιάσει το βιβλίο του. Me gustaría citar una frase de Álvaro Mutis que está incluida en el libro. Yo la interpreté, no la tengo ahora delante, pero la voy a describir. Dice que este libro es un testigo de un fracaso y el grito de la esperanza a la vez. Este libro se ha publicado hace 31 años y ahora con su segunda publicación muchos han comentado lo actual que es ese libro, porque es triste, como nos ha dicho Armando más veces en más entrevistas, cómo nada ha cambiado en Colombia todo este tiempo. Esa será la primera pregunta que le voy a hacer al escritor y le voy a dar la palabra ahora. Muchas gracias por supuesto a los amigos de la editorial Topos que han hecho esto posible. Muchas gracias a Costa por su presencia y por sus generosas palabras, a Gati Dimitruca que tradujo el libro con mucha paciencia y mucho amor, y a Fontini aquí que es una traductora que me sorprende por su habilidad para captar exactamente lo que está diciendo Costa. También gracias a la librería Polyglot que ha traído los libros y que indudablemente es una librería que ayuda mucho a la presencia internacional de escritores en Atenas. Gracias también a los amigos de la Universidad de Atenas, a Victoria Criticú, que está aquí presente, también a Timia Pandis Pavlakis, que no sé si está presente o ha podido venir, pero de todas maneras en su corazón está aquí presente porque ella ha sido la persona que me ha impulsado mucho mi presencia de la obra mía en Atenas, ¿no? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, πραγματικά σας ευχαριστώ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πρώτα όλους τους φίλους της εκδόσης Τόπος που χάρη σε αυτούς έγινε δυνατή η κυκλοφορία του βιβλίου μου στην Ελλάδα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Κώστα και την Αγαθή που είναι εδώ σήμερα μαζί μας και για τα καλά τους λόγια και την Αγαθή που μετέφρασε το βιβλίο μου με πολύ υπομονή και αγάπη. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και την διερμηνέα και επίσης φυσικά το βιβλιοπωλείο Polyglot για την πολύτιμη συνδρομή του στο να υπάρχει διεθνής παρουσία συγγραφέων στην Αθήνα. Επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Βικτόρια Κριτικού που είναι εδώ σήμερα μαζί μας και τον κύριο Παυλάκη, ο οποίος μπορεί να μην είναι ψυχή εδώ μαζί μας, όμως βοήθησε πάρα πολύ και προώθησε την παρουσία του έργου μου στην Αθήνα. Κάνουμε μια διόρθωση, την κυρία Παυλάκη. Την κυρία Παυλάκη, με συγχωρείτε. Συγγνώμη, για να, αν καταγράφετε να υπάρχει σωστά γι' αυτό, συγγνώμη. Δεν είναι λάθος. Bien, y por supuesto de nuevo, gracias a ustedes, mil gracias. Bien, lo primero que quiero decir es que esta novela yo la escribí
en su totalidad aquí en Grecia. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι όλους. Το πρώτο που θέλω να πω είναι ότι έγραψα εξ ολοκλήρου αυτό το μυθιστόρημα εδώ στην Ελλάδα. Eso no es algo casual, es decir, lo importante para mí en este momento, en el momento en que la escribí, era estar en Grecia. Eso fue muy importante, porque se creó un efecto muy, que yo llamaría, por no encontrar otra palabra, proustiano, con respecto a la caja de resonancia que era el idioma para mí, idioma que no entendía, por supuesto, pero que oía con mucho placer. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι έγραψα το μυθιστόρημά μου εδώ στην Ελλάδα. Ήταν πολύ σημαντικό για μένα να βρίσκομαι στην Ελλάδα για να το γράψω, γιατί είχε μια πολύ ιδιαίτερη επίδραση σε μένα που μου θύμιζε τον Προύστ που έγραφε σε ένα δωμάτιο από φελό, γιατί άκουγα αυτή τη γλώσσα που ήταν τόσο ευχάριστη στα αυτιά μου, αλλά δεν την καταλάβαινα. No hay que olvidar que los escritores somos gentes de palabras, ¿no es cierto? Somos gentes de construcciones, de edificios, de palabras. Para mí, el sonido del griego que no entendía me permitió como una especie de reflejo, refracción, la apertura al español que fue de todo el tiempo hasta mi infancia, ¿no? Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι οι συγγραφείς είμαστε άνθρωποι των λέξεων, είμαστε οικοδόμοι λέξεων καλύτερα. Και για μένα ο ήχος της ελληνικής γλώσσας που δεν τον καταλάβαινα ήταν πολύ σημαντικός και μου επέτρεψε να έχω άλλη προσέγγιση και προς τη μητρική μου γλώσσα, τα ισπανικά. Y así empecé a oír esas voces que venían desde allá en lo profundo de mi infancia y sobre todo la voz de mi madre y la voz de los que tenían que encerrarse en sus casas para evitar la muerte que rondaba por las calles, ¿no? Άρχισα έτσι λοιπόν σιγά σιγά να ακούω φωνές από το παρελθόν μου, από την παιδική μου ηλικία, κυρίως τη φωνή της μητέρας μου, αλλά και όλων όσων αναγκάστηκαν να κλειστούν στα σπίτια τους τότε που ο θάνατος μενόταν στους δρόμους της Κολομβίας. Y ahí salió la primera parte no lo pude terminar. No pude cerrar esa primera parte. ¿Y por qué no la podía cerrar? Porque debería estar abierta siempre. Entonces dije, si no puedo cerrar la primera parte, entonces tengo que escribir una segunda parte que salte en el tiempo y que la primera parte quede sin un final, ¿no? No había final ahí para mí. Επομένως αυτή ήταν η εφετηρία μου για να ξεκινήσω να γράφω το πρώτο μέρος του βιβλίου και όταν το ολοκλήρωσα δεν μπορούσα να το κλείσω με τίποτα. Άρα ήθελα βασικά να μείνει πάντα ανοιχτό αυτό το μέρος. Επομένως το μόνο που μπορούσα να κάνω είναι να γράψω ένα δεύτερο μέρος με αυτό το άλμα στον χρόνο που παρατηρούμε μέσα στο βιβλίο. Bien, Κώστα. Θα ήθελα να βάλω και στην κουβέντα και την αγαθή Δημητρούκα, τη μεταφράστρια του Ρομέρο, να μας πει και πώς διάβασε ως μεταφράστρια πια τη λογοτεχνία του Αρμάντο Ρομέρο, πώς την περιγράφει και τι δυσκολίες ή όχι βρήκε στη διαδικασία της μετάφρασης. Me gustaría que Agatha también participara en esta conversación, Agatha Dimitrouka, que ha traducido la obra de Armando. Me gustaría preguntarle cómo ha leído ella la literatura de Armando, cómo la describe y qué dificultades de traducción se ha enfrentado. Lo primero que dije a Armando es que esta novela me gusta y me va
mejor que Cahambre. Cahambre es una novela estupenda. Δεν πειράζει, πρέπει να κάνουμε τα φράση. Προσαρμοζόμαστε, δεν πειράζει. Ella puede todo. Δεν είναι πρόβλημα. Αγαπητή, ella. Ήμουνα όλη τη μέρα με μια Ισπανίδα και έχω μπερδευτεί. Δεν πειράζει, συνέχισε και θα κάνει, η Φωτεινή θα κάνει διπλό. Συγγνώμη, Βικτωρία, λοιπόν. Το πρώτο που είπα στον Αρμάντο μόλις διάβασα το βιβλίο του είναι το ότι μου αρέσει περισσότερο και με συγκινεί περισσότερο και μου πάει μεταφραστικά περισσότερο από ότι η Καχάμπρε. Γιατί βασικά είναι ακόμα πιο πολιτικό βιβλίο από ότι η Καχάμπρε. Η Καχάμπρε έχει και ένα εξωτικό περιβάλλον για μας. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, για εμάς τους Έλληνες. Ενώ εδώ δεν έχει εξωτικό κανένα, είναι καθαρά πολιτικό, είναι βίαιο, περιγράφει όλη αυτή την κατάσταση που εξακολουθεί να υπάρχει, όπως είπαν και οι συνομιλητές πριν. Λοιπόν, να υπάρχει στην Κολομβία και όλο αυτό και μου μετέδωσε περισσότερο φόβο από ότι η Καχάμπρε. Με έβαλε σε ένα κλίμα φόβου μέσα. Bueno, voy a repetir que lo primero que le he dicho a Armando es que esta novela me ha gustado mucho más, me ha conmovido mucho más y me va mejor como traductora que Cahambre. Cahambre es una novela magnífica, pero Un día entre las cruces es una novela mucho más política. Cahambre tiene ese aspecto más exótico, no para nosotros, al menos para los griegos y las griegas. Y cuando Un día entre las cruces es un libro mucho más violento, más político, describe, como hemos dicho, esa situación que todavía está presente en Colombia. Y lo que quiero comentar es que esta novela me ha transmitido sobre todo más miedo. Τέλος πάντων, αυτό με έβαλε από την αρχή σε ένα πολύ, να το αντιμετωπίσω, όχι ότι δεν αντιμετώπισα την Καχάμπρε πολύ σοβαρά, αλλά ήταν η Καχάμπρε, συγγνώμη που το λέω, η Καχάμπρε επειδή είναι η περιοχή και αναφέρουμε στην περιοχή. Λοιπόν, ήταν ένα παιχνίδι που κάναμε με τον Αρμάντο που μιλάγαμε για ώρες διαρκώς, ας πούμε, για τις δυσκολίες που είχε, για να καταλάβω κάποια πράγματα. Αλλά ήταν ένα παιχνίδι η μετάφραση του Καχάμπρε. Με τον Αρμάντο ήταν ένα κοινό μας παιχνίδι κάθε δεύτερο βράδυ, δηλαδή συναντιόμαστε και μιλούσαμε για τις 5 ώρες και το διασκεδάζαμε. Λοιπόν, εδώ δεν συνέβη το ίδιο. Entonces, desde el principio, yo tuve que manejar esta novela, me tuve que enfrentar con ella de una manera mucho más seria. Por supuesto, también he trabajado de forma muy seria y profesional para Cahambre, pero con Cahambre lo que pasaba era que era como nuestro juego con Armando, porque hablábamos mucho para dificultades, por ejemplo, que quizás yo me encontrara por mi camino a la traducción, y hablábamos a menudo cada 2 noches, casi, y durante 4 o 5 horas, y nos lo pasábamos muy bien al final del todo, pero en este caso, con este libro Un día entre las cruces, el caso no es eso. Ένιωσα μεγαλύτερη ευθύνη, μας responsabilidad, δεν ξέρω γιατί, και επιπλέον θεώρησα ότι πρέπει να κρατήσω αυτή την ισορροπία. Φοβόμουν ότι υπήρχε μια ισορροπία που δεν έπρεπε να χαθεί, γιατί είναι τόσο πολιτικό το βιβλίο περιγράφει αυτό. Και ήμουν διαρκώς σε εγρήγορση. Λοιπόν, τώρα
είπαμε για την να συνεχίσω τι να πω. Λοιπόν, η μεγάλη δυσκολία στο βιβλίο αυτό είναι πάντα και στα γενικά στα μυθιστορήματα του Αρμάντο, στην πεζογραφία του Ρομέρο, είναι ότι κάνει αυτά τα ποιητικά άλματα ο Σπύρης. Λοιπόν, που πολλές φορές δεν μπορούν να βγουν στα ελληνικά, να μεταφερθούν, και πρέπει να βρούμε κάποιους τρόπους, μια μέση λύση. Και τη βρίσκουμε φυσικά μαζί. Αυτό είναι δεδομένο ότι υπάρχει μεταξύ μας αυτή η εμπιστοσύνη, δηλαδή ο Αρμάντο έχει μεγάλη εμπιστοσύνη σε μένα ως μεταφράστριά του. Εγώ το έχω ένα μεγάλο θαυμασμό, είμαστε φίλοι από το 1987, οπότε αντιλαμβάνεστε. Sentí que tenía mucha más responsabilidad a la hora de traducir este libro y consideraba, más bien me daba miedo de que había un equilibrio peculiar que no quería perder, y eso me mantenía todo el rato en alerta. Ahora, en cuanto a dificultades a la traducción, en general en la prosa de Armando hay muchos saltos poéticos, diría yo. A veces resulta imposible transmitir todo esto en griego. Entonces había que encontrar una solución, un término común. ¿Y cómo encontramos ese término común? Entre nosotros, gracias a la confianza que tenemos el uno a otro. Él confía en mí como traductora y yo le tengo una gran admiración, y además somos amigos desde el 1987. Αυτό θα ήθελα να το σχολιάσουμε λίγο, το ανέφερα και πριν. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Είναι ένα βιβλίο το οποίο δημιουργεί μια πολύ σκληρή ατμόσφαιρα, μια ατμόσφαιρα φόβου, απειλής, άγρια μερικές στιγμές, αλλά με μια γλώσσα πάρα πολύ ποιητική. Δεν φεύγει καθόλου σε περιγραφές σκληρές της βίας. Υπάρχει μια διαρκής ποιητική, ένα ποιητικό κλίμα, μια ποιητική γλώσσα, ένα ύφος ποιητικό, το οποίο δημιουργεί μια αντίστοιξη, θα έλεγα, με το περιεχόμενο του κειμένου. Θα ήθελα να το σχολιάσει ο Αρμάντο, και επειδή είναι και ποιητής, αναρωτιέμαι αν μπαίνει κάποια στιγμή στο δίλημμα να πει τι είναι πιο πολύ, ποιητής ή μυθιστορογράφος. Έχει χρειαστεί ποτέ να το σκεφτεί αυτό? Entonces me gustaría comentar algo que ya hemos mencionado. En este libro, donde la violencia es tan presente, se crea un ambiente duro, un ambiente salvaje que da miedo, que transmite esa amenaza, pero siempre con una lengua, un lenguaje bastante poético. También hay este ambiente a la vez poético, este tono, este color poético. Y la cosa esta crea un contraste con el contenido propio del libro. Entonces me gustaría que, Armando, nos comentaras un poco sobre esto, y si alguna vez te enfrentas a ese dilema, si eres más poeta o prosista. Bien, mi escuela literaria indudablemente viene de las corrientes que van digamos, a marcar el mundo occidental, ¿no es cierto? En ellas, por ejemplo, podríamos hablar de la prosa poética, o también podríamos hablar de la prosa naturalista o de la prosa expresionista. Pero los surrealistas empezaron a trabajar algo que se llamaba la prosa analógica, ¿no es cierto? André Breton utilizaba la prosa analógica sin un fin determinado, es decir, el texto daba una vuelta sobre sí misma, si lo puedo decir así, daba una vuelta sobre sí misma y nos llevaba a completar una historia. No completaba una historia, se poetizaba inmediatamente en esa prosa llena de metáforas. Yo tomé la prosa analógica de Breton y utilicé la metáfora, pero busqué que esa metáfora, esa forma, conllevaran un desarrollo histórico, un desarrollo de ficción, de tal manera que fueran construyendo una historia, que fueran construyendo
un cuento, una novela, etc. También mi esfuerzo literario en cuanto a mis cuentos fue lograr buscar que el lenguaje fuera un personaje dentro de los cuentos. Es decir, hacer del lenguaje parte de un personaje. Para mí, la literatura es una construcción de palabras. Yo soy un constructor de palabras. Y eso me interesa muchísimo, ¿no es cierto? Ahora, a posteriori, es decir, entonces surgen las ideas, surgen las situaciones, ¿no? Το λογοτεχνικό μου δόγμα επηρεάστηκε από πάρα πολλά ρεύματα τα οποία σηματοδότησαν κυρίως τον δυτικό κόσμο. Έχουμε την ποιητική πρόζα, την πρόζα του νατουραλισμού και του εξπρεσιονισμού. Μετά όμως έχουμε τους σουρεαλιστές, οι οποίοι υιοθέτησαν τη λεγόμενη αναλογική πρόζα. Ο Αντρέ Μπερτόν συγκεκριμένα έγραφε πρόζα, η οποία όμως δεν είχε κάποιον συγκεκριμένο σκοπό, έναν ορίζοντα. Ήταν μια πρόζα, ένα ποίημα το οποίο γυρνούσε γύρω από τον εαυτό του συνέχεια, χωρίς να τελειώνει, να ολοκληρώνεται μια ιστορία. Και φυσικά ήταν μια πρόζα η οποία ήταν γεμάτη μεταφορές. Εγώ λοιπόν πήρα αυτή την πρόζα του Μπρετόν και χρησιμοποίησα πάρα πολύ κατά κόρον τη μεταφορά, γιατί μου άρεσε. Όμως με τον σκοπό να εξελίξω μια ιστορία, μια μυθοπλασία. Και έτσι λοιπόν με αυτόν τον τρόπο έφτιαξα πάρα πολλά διηγήματα αλλά και πιο μεγάλα μυθιστορήματα. Και η προσπάθεια που κάνω εγώ πάντα, γιατί με ενδιαφέρει πάρα πολύ, είναι ότι δίνω μεγάλη βαρύτητα στη χρήση της γλώσσας. Για μένα η γλώσσα από μόνη της είναι άλλο ένα πρόσωπο, άλλος ένας χαρακτήρας μέσα στο βιβλίο και στις ιστορίες μου. Όπως σας είπα και πριν, είμαι οικοδόμος λέξεων και με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Από εκεί και πέρα, οι ιδέες είναι κάτι που μας έρχεται στο μυαλό. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να πω κάτι άλλο που χρησιμοποιεί κατά κόρον για να χρησιμοποιήσω να δανειστώ την ίδια έκφραση από την διερμηνέα μας, την εξαιρετική διερμηνέα μας. Λοιπόν, είναι ότι χρησιμοποιεί κατά κόρον τη διακειμενικότητα. Κάτι που μας μπέρδεψε πάρα πολύ. Όταν το ρώτησα τον Αρμάντο, εδώ υπάρχουν πράγματα που παραπέμπουν κάπου αλλού. Σε παρακαλώ, μπορείς να μου εξηγήσει αυτό? Όχι, μου λέει, αγαθή, μετέφρασέ τα πώς σου έρχονται ελληνικά, γιατί δεν μπορώ, πρέπει να τα αναζητήσω και στα ελληνικά πώς είναι, πώς έχουν διατυπωθεί, πώς έχουν τυπωθεί, αν είναι βιβλίες. Λοιπόν, μου λέει, όχι, μετέφρασέ τα έτσι, γιατί δεν θυμάμαι αν είναι, τα έχω πάρει και ακριβώς, ας πούμε, τα έγραφα στην Ελλάδα, δεν είχα τη βιβλιοθήκη μου μαζί μου, δεν είχα αυτό. Λοιπόν, εντάξει, μετέφρασα έτσι, κάποια που μπορούσα να τα ταυτοποιήσω, να τα εντοπίσω, ας πούμε, πώς είναι, τα μετέφερα κανονικά. Λοιπόν, όταν όμως ανέλαβε η διορθώτρια το βιβλίο, όλα αυτά έπρεπε να τα βάλουμε ακριβώς και άρχισε μια άλλη ξανά, της έλεγα, μα το ρώτησα αυτό και μου πέντε το αφήσω έτσι, το άλλο μου πέντε το αφήσω έτσι. Οπότε μετά αυτά στα οποία μαζί με λογοφιλίας, ας πούμε, και λόγω του ότι εγώ τα καταλαβαίνω στο πώς ξέρω πολύ καλά τον τρόπο που δουλεύει και έχουμε βρει τόσα χρόνια έναν τρόπο συνεννόησης, δηλαδή ανάμεσα στον ποιητή και στον μεταφραστή, ανάμεσα στον συγγραφέα και στον μεταφραστή. Γιατί μην ξεχνάτε, έχω μεταφράσει και τα ποίηματά του για στην ποίηση παλιά και στην ποιητική μετά. Και κάποια στιγμή θα βγουν και σε βιβλίο. Λοιπόν, οπότε μετά όταν ήρθε η Φράου διορθώτρια, λοιπόν, ο Αρμάντο αναγκάστηκε να μας λέει, του λέγαμε, ας πούμε, αυτό είναι, λέγε, αυτό είναι και το βάζαμε μετά όπως έπρεπε να είναι. Λοιπόν, συγγνώμη. Un rasgo más que Armando utiliza mucho en su prosa es la intertextualidad. Hay muchísimas cosas
que resuenan a otras cosas, otros escritores, etc. Y cuando yo tuve que traducir su obra, eso me generaba mucha confusión. Entonces muchas veces le tenía que preguntar, ¿esto cómo es? ¿Lo has encontrado así? ¿Lo entiendo bien? Porque yo tendría que buscar la misma, por ejemplo, la misma frase, la misma cita y poder adaptarla al estilo griego, cómo se ha dicho exactamente, cómo se ha traducido al griego. Y él me decía, uy, hazlo como quieras, porque es que cuando lo estaba escribiendo, estaba en Grecia, no tenía mis documentos, mis libros, todo lo que utilicé en su día conmigo. Entonces me dejó cierta libertad a la hora de traducir. Y yo trabajé como me parecía correcto, y hay cosas que encontré auténticas también y las introduje en la traducción. Pero después de esto pasamos a la fase de la revisión, y es cuando yo tuve que explicar a la persona encargada de la revisión esa conversación que teníamos con Armando, porque ella me preguntaba, ¿y esto qué es? ¿Esto dónde lo has encontrado? ¿Lo has buscado? ¿Lo has corroborado? Y todo eso. Pero gracias a esa amistad, a esos lazos que nos atan con Armando, hemos encontrado durante todos estos años colaborando una manera de comunicarnos. Entonces yo sabía mejor lo que él quería decir, yo entendía qué estaba pensando. Porque no hay que olvidar que yo también he traducido sus poemas, no solo sus novelas. Pero los problemas empezaron cuando la Frau, que se llevaba a cargo la revisión de la obra, le teníamos que explicar cuál era cada cosa, entonces ahí Armando también tenía que explicar. Και να το φέρω. Βέβαια, να πω ως μεταφραστής εγώ ότι οι επιμελητές πολλές φορές μας σώνουν από διάφορα που έχουμε κάνει και να τα ευτυχώς υπάρχει δεύτερο μάτι πάντα και πρέπει να τονίσουμε και να τους πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί όντως μας σώζουν οι σωτήρες μας και δεν υπάρχουν στην Ελλάδα, και να πούμε και ευχαριστώ και στους διορθωτές μας, στους επιμελητές και στους εκδότες. Γιατί οι ξένοι εκδότες δεν επιτρέπουν διορθώσεις. Θέλουν το βιβλίο να βγει όπως είναι, όπως το δίνει ο συγγραφέας. Δεν θέλουν να κάνουν παραπάνω έξοδα. Yo quería decir que los que hacen la revisión son muchas veces nuestros salvavidas, nos salvan, son nuestros salvadores, y hay que agradecerles mucho porque está muy bien tener ese segundo ojo, por así decirlo, a la obra. Y además hay que agradecer mucho a los publicadores, porque los publicadores, sobre todo extranjeros, no permiten la revisión porque no quieren tener estos gastos que vienen a mayores en la publicación de un libro. Θέλω να συζητήσουμε ένα θέμα, επειδή υπάρχουν πάρα πολλοί κριτικοί οι οποίοι υποστηρίζουν αυτή τη στιγμή η ισπανόφωνη λογοτεχνία και από την Ισπανία και από την Λατινική Αμερική. Είναι από τις πιο ζωντανές, πιο ζωηρές λογοτεχνίες. Δίνουν συνέχεια νέα πράγματα, καινούργιες ιδέες, καινούργια είδη, γλώσσες κλπ. Ο Αρμάντο προέρχεται από μια χώρα με βαριά ιστορία, με Νόμπελ, με το θέμα του μαγικού ρεαλισμού, το boom και το μαγικό ρεαλισμό, το οποίο κάποια στιγμή όμως φάνηκε οι αγορές να ζητάνε μόνο μαγικό ρεαλισμό και αναγκάστηκαν πολλοί νέοι συγγραφείς, και το λένε νεότεροι συγγραφείς, να δώσουν μάχη, να ξεφύγουν από αυτό και να κάνουν κάτι διαφορετικό. Και αυτό ίσως βοήθησε να υπάρχει αυτή τόσο ζωηρή λογοτεχνία από τη Λατινική Αμερική. Θα ήθελα να μας σχολιάσει λίγο την κατάσταση της λογοτεχνίας και στην Κολομβία και στην Λατινική Αμερική. Un tema que me gustaría comentar es que hoy en día hay muchos críticos que caracterizan la literatura de habla hispana, hispanófona, como muy vibrante, una literatura con muchísima vida, que genera todo el rato, crea nuevos géneros, nuevos lenguajes y todo. Y Armando proviene de un país con una historia en literatura muy rica, y también Colombia experimentó el estadio del realismo mágico, cuando el mercado lo único que pedía era novelas de este tipo, de realismo mágico, y los escritores noveles desde para aquel entonces tenían que luchar para escapar de esa monotonía del realismo mágico que pedía el mercado. Entonces me gustaría, Armando, que nos comentaras un poco sobre la realidad de la literatura en América Latina.
Difícil crecer como escritor en un país como Colombia cuando existe una persona que se llama Gabriel García Márquez. Gabriel García Márquez cierra las posibilidades de lo que viene, de lo que puede seguir adelante en la literatura. Si Jorge Luis Borges, el escritor argentino, lo ponemos en comparación con García Márquez, vemos que Borges abre muchísimas puertas, mientras que García Márquez las va cerrando todas. García Márquez es lo peor que le ha podido pasar a la literatura colombiana. Hubiera sido bueno que García Márquez hubiera sido un escritor de toda América Latina, como lo es, no de Colombia exclusivamente. Porque al ser García Márquez un escritor de Colombia, entonces todos los editores empezaron a pedirle a los escritores que fueran García Márquez. Κάτι πολύ δύσκολο όταν μεγαλώνεις ως συγγραφέας σε μια χώρα σαν την Κολομβία είναι ο συγγραφέας γνωστός ως Γκαμπριέλ Γκαρθία Μάρκες, ο οποίος πραγματικά κλείνει, περιορίζει όλες τις δυνατότητες που θα μπορούσε να έχει η λογοτεχνία εκείνη την εποχή. Πολλές φορές παραλληλίζουν με τον Χόρχε Λουίς Μπόρχες, που είναι ένας συγγραφέας από την Αργεντινή, με τον Μάρκες. Ο Μπόρχες όμως ανοίγει τους ορίζοντες της λογοτεχνίας, ενώ ταυτόχρονα ο Μάρκες τους κλείνει όλο ένα και περισσότερο. Νομίζω ότι ο Μάρκες είναι το χειρότερο που έχει συμβεί στην κολομβιανή λογοτεχνία και θα ήταν καλύτερο να θεωρούνταν λογοτέχνης όλης της Λατινικής Αμερικής και όχι μόνο της Κολομβίας, γιατί τότε όλοι οι εκδοτικοί οίκοι ζητούσαν από τους νέους συγγραφείς να γίνουν ο επόμενος Μάρκες. Las situaciones que presenta García Márquez están endulzadas, digámoslo así, por una imaginación que viene de la colonia española en América. Es decir, una imaginación fantástica que viene de los libros de caballería, pero también de las crónicas. Es decir, que la obra de García Márquez es una obra latinoamericana en lo que es española. No es latinoamericana. Latinoamérica es otra cosa. Το έργο του Μάρκες χαρακτηρίζεται από την φαντασία, η οποία όμως είναι έντονα επηρεασμένη από τους Ισπανούς αποικιοκράτες, τους κονκισταδόρες, με έντονες παρισφρήσεις από τα βιβλία για τις ιστορίες με τους υπότες κτλ. Είναι Ισπανοί. Το έργο του Μάρκες είναι λατινοαμερικάνικο, στο βαθμό όμως που είναι κυρίως ισπανικό. Η Λατινική Αμερική είναι κάτι τελείως διαφορετικό που δεν έχει σχέση με αυτό. Cuando yo escribo una obra como Cajambre, estoy tratando de entrar lo más profundo que puedo dentro de la cultura negro-afrocolombiana. Mi trabajo fue enorme porque yo respeto muy profundamente a esta cultura. Y tuve la suerte de que los etnólogos, los antropólogos colombianos, presididos por uno de los más grandes antropólogos, etnólogos colombianos, como Jaime Rocha, de la Universidad Nacional, consideraron mi novela absolutamente válida como un estudio de la cultura africana. No es una novela exótica, en eso difiero de Agati. No es una novela exótica, es un estudio de la cultura africana olvidada, tirada hacia el abandono, abandonada completamente. Un día entre las cruces es la novela de los criollos, los blancos, los mestizos colombianos, la gente que se llama colombiano, los colombianos. Los negros no son parte de Colombia. Tanto es así
que cuando yo publiqué esta novela en Bogotá, el periódico El Tiempo de Bogotá, que Cajambre, el periódico El Tiempo de Bogotá, me llamó para decirme, me preguntaron que cómo yo había inventado ese nombre. Cajambre, la región de Cajambre es más grande que la mitad de Grecia. Eso está olvidado por completo, porque está habitada por negros. Pero no negros que son negros africanos, como lo que ustedes a veces pueden ver aquí en las calles de Atenas, ¿no es cierto? Totalmente africanos. Los colombianos no quieren saber nada de ellos, nada, ¿no? Entonces yo fui allá, gracias a lo que mis tíos me proporcionaron, las puertas que mis tíos abrieron. Mis tíos eran también explotadores de los negros, eran blancos explotadores de los negros, pero me abrieron puertas a mí como un muchacho joven, un hombre joven, para entrar a ese mundo que es África pura, ¿no es cierto? Allí están los que trajeron los españoles y los tiraron allá, que sacaran oro y se murieran en las selvas más peligrosas que del mundo. Estas son las selvas más peligrosas del mundo, son las selvas colombianas. Όταν έγραφα το Καχάμπρε, αυτό που προσπάθησα να κάνω ήταν να εμβαθύνω όσο το δυνατόν περισσότερο στον πολιτισμό των μαύρων Αφροκολομβιανών που κατοικούσαν εκεί. Αυτόν τον πολιτισμό τον σέβομαι απόλυτα και θεωρώ μεγάλη μου τύχη και τιμή που ανθρωπολόγοι και ένας από τους πιο σημαντικούς ανθρωπολόγους, ο Χάιμε Ρότσα στην Κολομβία, θεωρούν ότι το έργο μου έχει ισχύ μελέτης του αφρικανικού πολιτισμού που ζει εκεί στην Κολομβία. Δεν είναι ένα εξωτικό μυθιστόρημα όπως είπαμε πριν. Πρόκειται για μια κοινότητα, για έναν κόσμο που έκτοτε έχει περιέλθει στη λύθη. Είναι ξεχασμένος, παραγωνισμένος, εκατελειμμένος. Όσον αφορά το βιβλίο μου «Μια μέρα στους Σταυρούς», εξιστορεί την ιστορία των μυγάδων στην Κολομβία. Όσων δηλαδή έχουν το δικαίωμα να αποκαλούνται Κολομβιανοί. Οι μαύροι δεν ανήκουν σε αυτήν την κατηγορία. Και όταν δημοσιεύθηκε το βιβλίο μου, το Καχάμπρε, η εφημερίδα El Tiempo, που είναι μια εφημερίδα της πόλης Μπογοτά στην Κολομβία, με ρώτησε πώς επινόησα αυτή την περιοχή και αυτή την κοινότητα εκεί. Φτάνει να σας πω ότι η περιοχή Καχάμπρε είναι 2 φορές σχεδόν, είναι μάλλον μεγαλύτερη από το μισό της Ελλάδας. Και πρόκειται για πληθυσμό ξεχασμένο, που ζει στο περιθώριο. Οι Κολομβιανοί δεν θέλουν καν να τους ξέρουν, τους μαύρους που ζουν εκεί. Εγώ λοιπόν πήγα και επισκέφθηκα αυτή την περιοχή χάρη στους θείους μου, οι οποίοι από την πλευρά τους βέβαια ήταν λευκοί και εκμεταλλευόντουσαν τις κοινότητες των μαύρων. Όμως παρόλα αυτά πρέπει να πω ότι μου έδωσαν την ευκαιρία να γνωρίσω αυτό που εγώ ονομάζω αυθεντική Αφρική. Πρόκειται για Αφρικανούς που έφεραν σε αυτή την περιοχή και τους παράτησαν στην κυριολεξία οι Ισπανοί κατακτητές. Τους παράτησαν σε μία από τις πιο επικίνδυνες ζούγκλες του κόσμου, στη ζούγκλα της Κολομβίας. Θα ήθελα εγώ να κάνω μια τελευταία ερώτηση από τη μεριά μου. Θα ήθελα να μας κάνει κάποιο σχόλιο για την σημερινή κατάσταση στην Κολομβία. Με αφορμή και το ότι καμιά φορά η λογοτεχνία συναντιέται με την πραγματικότητα και την ιστορία. Υπάρχουν αρθρογράφοι που έχουν παραλληλήσει την Ρουπέρτα, την πρωταγωνίστρια του Καχάμπρε, με την αντιπρόεδρο της Κολομβίας, τη Φράνσια Μάρκες, και μάλιστα ο ίδιος ο Αρμάντο το έχει πει αυτό σε μια συνέντευξη, ότι κάποιοι επισημαίνουν ότι υπάρχει μια στενή σχέση ανάμεσα στη Φράνσια Μάρκες και τη Ρουπέρτα, με τις απαραίτητες αποστάσεις βέβαια. Ίσως η Ρουπέρτα, αν είχε ζήσει και είχε νικήσει, θα μπορούσε να βρεθεί στη θέση της Μάρκες. Με αφορμή αυτό θα μας κάνει κάποιο σχόλιο για το πώς είναι η κατάσταση στην Κολομβία σήμερα. Mi última pregunta para hoy. Me gustaría que Armando nos comentara un poco sobre la situación actual en Colombia hoy en día, porque se dice que a veces la literatura y la realidad se encuentran, ¿no? Y en el libro Cajambre, Ruperta
muchos han dicho que a lo mejor es como un paralelismo con la vicepresidenta de Colombia ahora, de Francia Márquez. Y Armando también ha dicho muchas veces que, guardando las distancias necesarias, por supuesto, quizás Ruperta podría ser, si hubiera sobrevivido, podría ser la que Francia Márquez es hoy. Entonces, ¿nos podrías comentar un poco sobre la situación en Colombia hoy? Como dijimos al principio, la situación en Colombia hoy fue la situación de Colombia ayer y es muy posible que sea la situación de Colombia mañana. Colombia no puede cambiar. Nuestra situación de violencia es una violencia, es endémica, está arraigada en los colombianos, está hecha por nuestra increíble incapacidad de poder ver el país como algo integral, dado no solamente nuestros problemas históricos, sino nuestros problemas sociales, sino también nuestro problema geográfico. Colombia es un país dividido en 3 partes por 3 montañas inmensas. Cada grupo es diferente. Colombia es un montón de países, un montón de culturas. Entonces, esas culturas muchas veces no se quieren mucho una con otra. Es muy difícil. Entonces, la religión católica ha tratado de unir al país por medio de sus dogmas y sus dictámenes. Y desde el siglo XIX hasta casi totalmente el final del siglo XX, la religión católica dominó al país junto con los grupos poderosos, ¿no es cierto?, criollos, es decir, los descendientes de los españoles. La población mestiza sobrevivió, pero las poblaciones negras y las poblaciones indígenas fueron realmente puestas de lado. Si volvemos sobre García Márquez, y ustedes son lectores probablemente aquí en Grecia de García Márquez, busquen en García Márquez un indio o busquen un negro. Nunca van a encontrar en García Márquez un indio o un negro. En su cuento, La Cándida Heréndira dice: por la ventana vimos pasar a 4 indios. Es la única cita que yo he encontrado de los grupos indígenas colombianos en García Márquez. García Márquez es la expresión de lo que es Colombia, ¿no es cierto?, de lo que es América Latina. Pero la expresión de lo que es Colombia y América Latina con García Márquez deja por fuera a las poblaciones indígenas y a las poblaciones negras. Ahora bien, yo he dicho esto aquí, mis amigos en Colombia lo van a reproducir como ya reprodujeron todo lo que dije antes. Lo van a mandar por todos los canales en Colombia. Y va a ser muy difícil para mí volver a entrar a Colombia así que me caigan encima. Porque hablar mal de García Márquez es tal vez como hablar mal de Putin en Rusia. ¿No es cierto? Bueno, yo lo asumo así. Λοιπόν, στην Κολομβία το σήμερα είναι σίγουρα το χθες και το πιο πιθανό είναι ότι θα είναι και το αύριο. Τίποτα δεν αλλάζει στην χώρα μου. Η βία είναι βαθιά ριζωμένη στους κατοίκους, στο DNA μας. Λόγω της απίστευτης έλλειψης ικανότητας που έχουμε να δούμε την χώρα σαν ένα ενιαίο σύνολο, σαν ένα όλον. Αυτό οφείλεται φυσικά στις ιστορικές μας δυσκολίες, κοινωνικές, αλλά και στην γεωγραφική μας θέση. Η Κολομβία είναι χωρισμένη σε 3 μέρη, τα οποία οριοθετούνται από τρεις τεράστια βουνά, οροσειρές. Και είναι ο καρπός πολλών μίξεων μεταξύ χωρών και πολιτισμών, οι οποίοι πολλές φορές δεν τα πάνε καλά ο ένας με τον άλλον φυσικά. Και είναι πολύ δύσκολο να υπάρξει αρμονία.
Ο καθολικισμός προσπάθησε να ενώσει την χώρα υπό το δόγμα του φυσικά και αυτό περίπου κατά τον 19ο αιώνα και στις αρχές του 20ου αιώνα είχε αποτέλεσμα. Ο καθολικισμός ήταν η κυρίαρχη θρησκεία και φυσικά στα ανώτερα κοινωνικά στρώματα βρίσκονταν οι ισχυροί, δηλαδή οι απογόνοι των Ισπανών. Όλες οι υπόλοιπες φυλές βρίσκονταν στο περιθώριο. Ο Μάρκες, λοιπόν, που σίγουρα διαβάζετε αρκετά εδώ στην Ελλάδα, βασικά σας καλώ να αναζητήσετε, να ψάξετε στο έργο του Γκαρθία Μάρκες αν μπορείτε να βρείτε μια αναφορά σε έναν Ινδιάνο ή σε έναν μαύρο στην Κολομβία. Δεν θα βρείτε ποτέ. Τη μόνη φορά που αναφέρεται κάτι για Ινδιάνους είναι όταν σε ένα από τα βιβλία του λέει ότι και ξαφνικά είδαμε από το παράθυρο να περνάνε 4 Ινδιάνοι απ' έξω. Είναι η μόνη αναφορά που υπάρχει. Επομένως, λέγεται ναι ότι ο Γκαρθία Μάρκες εκφράζει την Κολομβία αλλά εκφράζει και την Λατινική Αμερική. Όμως θυμηθείτε ότι αφήνει απ' έξω τους Ινδιάνους και τους μαύρους κατοίκους. Τώρα, οι φίλοι που έχω στην Κολομβία μόλις ακούσουν αυτό που είπα εδώ σήμερα, φυσικά θα το επαναλάβουν και θα το διαδώσουν σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της Κολομβίας, με αποτέλεσμα να είναι πολύ δύσκολο εγώ να γυρίσω στην χώρα μου χωρίς να μου επιτεθούν. Και γιατί το να μιλάς άσχημα για τον Γκαρθία Μάρκες στην Κολομβία είναι σαν να μιλάς άσχημα για τον Πούτιν στη Ρωσία. Να θα δει κάποιο τελικό σχόλιο πριν δώσω το λόγο στον Αρμάντο να κλείσει. Όχι, θέλω να ξεδιαλύνω κάτι, γιατί όταν λέω εξωτικό δεν εννοώ ότι είναι εξωτικό το μυθιστόρημα, ότι είναι η Καχάμπρε εξωτικό. Ότι εμάς, στα μάτια του Έλληνα αναγνώστη, έχει κάτι από το, έχει αυτό το σαν εξωτικό παραμύθι, έχει κάτι. Δεν λέω ότι είναι εξωτικό. Να μην παρεξηγηθούμε. Ενώ εδώ αυτό είναι καθαρά πολιτικό, με μεγάλο κίνδυνο, ας πούμε, να βρεθούμε να λέμε αντίθετα πράγματα από αυτά που θέλει να πει ο συγγραφέας. Ίσα-ίσα που η Καχάμπρε έχει όλα αυτά που έχει περιγράψει ο συγγραφέας πριν, τα έχουμε πει και τα έχουμε υποστηρίξει κατ' επανάληψη. Και η κυρία Παυλάκη που αναφέρθηκε πριν, η καθηγήτρια στο ΕΚΠΑ, και η κυρία Κρητικού και η κυρία Παπαγεωργίου, οι καθηγητές, έχουν κατ' επανάληψη αναφερθεί στην Καχάμπρε, την έχουν δώσει ως μάθημα. Η κυρία Παυλάκη έχει κάνει σε όλο τον κόσμο διαλέξεις γι' αυτό. Σε όλα τα πανεπιστήμια για την Καχάμπρε και για την σημασία της που έχει, την εθνογραφική και την λαογραφική και την ιστορική της αξία. Ευχαριστώ. Me gustaría aclarar algo para que no haya malentendidos. Cuando digo que Cajambre es una novela exótica, me refiero en la medida de que es algo exótico para los griegos aquí, porque nos pilla bastante lejos. Tiene ese aspecto de un cuento exótico. Cuando, por ejemplo, Un día entre las cruces es mucho más político y corre este peligro de que haya contradicciones con lo que ha dicho, por ejemplo, el escritor en su obra original. Por supuesto que estamos de acuerdo y apoyamos todo lo que reivindica Cajambre y señora Pavlaki, Criticú y Papagеоргίου en la Universidad de Atenas, por ejemplo, muchas veces reivindican todo ese argumento de Cajambre. Es más, señora Pavlaki ha dado lecciones, cursos sobre Cajambre en universidades por todo el mundo porque subraya mucho su importancia laográfica e histórica para la región. Armando, un comentario final para cerrar. Bien, muchas gracias. Estas dos novelas, en cierta manera, tocan dos aspectos de la realidad de la zona donde yo nací, ¿no es cierto? Un día entre las cruces es una novela que se centra en la ciudad de Cali, mi ciudad natal. Cajambre es la zona que está hacia el Pacífico del mismo departamento o estado en Colombia, es decir, está cerca, es decir, es todo un departamento, se llama en Colombia los estados, que se llama Valle del Cauca. Un crítico colombiano dijo que si la solución al problema de violencia
que logran los negros en Cajambre se aplicara a la solución del problema que se ve en un día entre las cruces, entonces Colombia estaría salvada. Pero eso es imposible. Σας ευχαριστώ πολύ. Αυτά τα δύο μυθιστορήματα αγγίζουν δύο κέρια ζητήματα της γενέτειράς μου. Το βιβλίο «Μια μέρα στους Σταυρούς» μιλάει για το Κάλι, είναι η πόλη στην οποία γεννήθηκα. Ενώ το Καχάμπρε μιλάει για μια περιοχή που βρίσκεται στην πλευρά του Ειρηνικού, στην περιφέρεια της Κολομβίας, γιατί βρίσκεται σε περιφέρειες που ονομάζεται Κάουκα. Ένας κριτικός στην Κολομβιανός είπε ότι εάν εφαρμοζόταν η λύση που έχουν βρει οι μαύροι κάτοικοι του Καχάμπρε να αντισταθούν στην αναπαραγωγή της βίας. Αν εφαρμοζόταν λοιπόν σε αυτό που βλέπουμε στο Κάλι, για παράδειγμα στην Κολομβία που βλέπουμε στο βιβλίο «Μια μέρα στους Σταυρούς», τότε η Κολομβία θα είχε σωθεί. Αυτό όμως δυστυχώς είναι αδύνατο να συμβεί. Να ευχαριστήσω τον Αρμάντο Ρομέρο, την αγαθή Δημητρούκα, τη Φωτεινή Λιάδο για την ερμηνεία και βέβαιως όλους και όλες εσάς για την παρουσία σας εδώ. Γεια σας. Καταπληκτική είστε. Εσείς στα ισπανικά και στα ελληνικά κατάλαβα. Soy de la época de Armando. Viví la época de la violencia del 9 de abril, vivía en la casa de mi abuela y todos no podíamos salir, yo vivía en Bogotá. Entonces esto ha sido el recordar mi infancia con esto. Y lo segundo, que este fin de semana conocí esa parte del Pacífico que para mí había sido imposible conocerla porque yo fui maestra en Colombia y trabajé en los Llanos, trabajé en Pereira, trabajé en distintas partes del país, pero me faltó el Chocó. Entonces, gracias Armando por eso que me hiciste conocer y vivir y estar allá en la selva y estar con todas estas personas que amo. Estoy aquí precisamente por la violencia en la época de Pablo Escobar, por todas las bombas, todo lo que sucedió. Por eso estoy aquí en Grecia. Bueno, otra cosa que en realidad por mis amigos, por mi familia, veo que Colombia ha progresado mucho. En este momento el nuevo gobierno se ha dedicado a favorecer pues, a los indígenas, a la raza negra, y eso a mí me satisface mucho. De todas maneras, gracias al Festival Lea, que nos da esa oportunidad de recordar nuestros ancestros, aunque duele, ¿no? Duele mucho, pero yo les agradezco muchísimo a Adriana, que ha logrado todo este camino de llegar al 15º festival, que eso nos alegra mucho. A Carlos Dari y a mí, que no nos perdemos estas oportunidades. Muchísimas gracias Armando. Gracias. Y deseamos que vuelva el próximo festival. Εγώ είμαι... Τώρα, ναι. Εγώ είμαι της εποχής του Αρμάντο, έζησα και εγώ τη βία της 9ης Απριλίου, ήμουν κλεισμένη στο σπίτι της γιαγιάς μου, κανείς δεν μπορούσε να βγει από το σπίτι. Έτσι λοιπόν αυτό το βιβλίο ήταν μια ευκαιρία να θυμηθώ την παιδική μου ηλικία. Και επίσης χάρη στον Αρμάντο γνώρισα και εγώ για πρώτη φορά τον Κολομβιανό Ειρηνικό, εκείνη την περιοχή. Έχω δουλέψει σε πάρα πολλές περιοχές της Κολομβίας, αλλά ποτέ δεν γνώρισα εκείνη την περιοχή που βρέχεται από τον Ειρηνικό. Χάρη σε σένα Αρμάντο γνώρισα και εγώ τη ζούγκλα. Βρίσκομαι στην Ελλάδα λόγω της βίας, λόγω αυτών των γεγονότων. Και από φίλους που έχω στην Κολομβία βλέπω ότι η χώρα έχει σημειώσει πρόοδο. Η νέα κυβέρνηση μεριμνεί, προσφέρει αρρωγή για τους μαύρους και τους Ινδιάνους. Και αυτό είναι κάτι που εμένα με ικανοποιεί, μου αρέσει. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Λέα για την ευκαιρία που μας δίνει να θυμηθούμε, παρά τον πόνο που μας προκαλεί, να θυμηθούμε τους προγόνους μας. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω φυσικά την Ανδριάννα για όλη
όλη αυτή την προσπάθεια που κάνει τα τελευταία 15 χρόνια και δεν χάνουμε με τίποτα καν μία εκδήλωση του Λέα. Σας ευχαριστώ πολύ. Μακάρι ο Αρμάντο να επιστρέψει και του χρόνου. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.